Σήμερα η Κρέπαλαντ έχει ετοιμάσει 3 αγαπημένες τους γεύσεις για να τις δοκιμάσω. Είστε έτοιμοι? Φύλλο μελέτας που αγκαλιάζει όλη τη λαχταριστή κρέπα. Φουλ στην πρωτεΐνη, με λίγες θερμίδες. Πάμε να δούμε αν βρήκα τα υλικά. Ντομάτα, πιπεριά, μαγιονέζα, μπέικον, τυρί και φυσικά το τραγανό φύλλο ομελέτας. Next! Κρέπα γύρο σκοτόπουλο. Interesting. Το έχετε ξαναδεί? Πάμε να το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έχει μέσα αυτή η κρέπα. Γύρο κοτόπουλο for sure. Πατάτες, μαγιονέζα, ντοματούλα, τυράκι, το φανταστικό φύλλο της Κρέπαλαντ και νομίζω αυτά είναι. Έχει κάτι ακόμα που πρέπει να ανακαλύψω? Next, ένα λεπτό. Και last but not least, η γλυκιά επιλογή, κρέπα άπελα. So easy, πάμε να δούμε αν μάντεψα σωστά. Γλυκιά κρέπα σοκολάτα με ένα ολόκληρο χωνάκι παγωτό. Τέλεια, δροσιστική και άκρος καλοκαιρινή. Γράψτε μου στα σχόλια και θα δοκιμάζετε εσείς. Και μην ξεχάσετε να κάνετε ένα follow την Κρέπαλαντ.